Μαζί μας έχουμε τον υποψήφιο δήμαρχο Αιγιαλίας, Γιώργο Κουβαρά, υποψήφιο με το συνδυασμό μπροστά. Να σας καλημερίσουμε. Καλημέρα σας. Νομίζω ο πιο νέος υποψήφιος δήμαρχος Αιγιαλίας. Ναι, σωστά. Μόλις 36 ετών, να τα λέμε, δεν τα κρύβουμε αυτά. Εννοείται. Το 2019 που κατέβηκες για πρώτη φορά, ήσουν μόλις 31 ετών. Αλλά ο Γιώργος ο Κουβαράς φυσικά έχει και ένα παρελθόν από πίσω, δεν εμφανίστηκε ξαφνικά το 19. Θα ήθελα να μου πείτε έτσι δύο λόγια για εσάς, για τις σπουδές σας και γενικά με την αυτοδιοίκηση και το συνδικαλισμό, πόσο έχετε ασχοληθεί όλα αυτά τα χρόνια. Ναι. Γεννήθηκα στο Χολαργό Αττικής το 1987. Αποφοίτησα από το πρώτο λύκειο Αλήμου και πέτυχα στο Πανεπιστήμιο Πατρών στο τμήμα μαθηματικών, από όπου αποφοίτησα το 2013. Από τότε ζω μόνιμα στην περιοχή της Αιγιάλειας, για λίγα χρόνια στο Διακοπτό, τα τελευταία χρόνια στη Ζαχλωρίτικα, από όπου εργάζομαι και στον τομέα της εκπαίδευσης και διατηρώ και ένα καλοκαιρινό κατάστημα που δραστηριοποιείται στην παραλία Γκάλης Διακοπτού. Και πώς κόλλησε τώρα από την Αθήνα, από το Χολαργό, σπουδές στην Πάτρα, στην Αιγιάλεια να κατοικήσετε? Γιατί είναι ωραίος τόπος. Εντάξει, τώρα κυρίαρχα οι νέοι σκοπεύουν να πάνε να ζήσουν στην πόλη. Εγώ είδα ότι στην πόλη, στις μεγάλες πόλεις όπως είναι η Αθήνα και η Πάτρα κτλ. Υπάρχουν και, εντάξει, σου προσφέρονται ένα σωρό θετικά στοιχεία, υποδομές κτλ. Όμως έχει ένα μεγάλο αρνητικό κομμάτι που είναι η κίνηση, το άγχος, οι έντονοι ρυθμοί ζωής, το ότι δεν έχεις τόσο πολύ φυσικό περιβάλλον. Όλα αυτά τα διαθέτει η Αιγιάλεια σε πολύ μεγάλο βαθμό. Φυσικό πλούτο, μπορείς να κάνεις δραστηριότητες εναλλακτικές στο βουνό, στη φύση, στη θάλασσα κτλ. Οπότε είναι ένας πανέμορφος τόπος για να ζήσεις και ακόμα και σε αυτή την ηλικία. Και η πρόταση από το συνδυασμό πότε εμφανίστηκε? Το 2019, όταν πρωτοσυγκροτήθηκε αυτή η παράταξη, έγινε ένα κάλεσμα από τα τότε ιδρυτικά στελέχη της παράταξης να δημιουργηθεί επί της ουσίας, να συγκροτηθεί ένας πολιτικός σχηματισμός που θα έχει σαν στόχο να υπερασπιστεί τις δημόσιες δομές, τις αξίες, δηλαδή το δημόσιο νερό, το ρεύμα κτλ. Να υπερασπιστεί τον αδύναμο, τον εργαζόμενο, τον νέο, τον αγρότη προφανώς. Και ήταν κάτι το οποίο το ήθελες. Και ήταν ένα κάλεσμα το οποίο συμμετείχες και πήγες. Είχα παρόμοιες ανησυχίες. Βγήκες δημοτικός σύμβουλος, μεγάλη επιτυχία, γιατί τώρα ένα παιδί 30 ετών, 31, πολύ δύσκολο να. Αυτό θα έλεγα ότι έτυχε κατά κάποιο τρόπο. Γιατί εγώ συμμετείχα σε αυτόν τον σχηματισμό και έβαλα όλο μου τον εαυτό προκειμένου να στηρίξω την παράταξη κυρίαρχα. Και όχι αποσκοπούσα στο εγώ ίδιος να βγω δημοτικός σύμβουλος. Τελικά και μέσω μια συγκυριακής κατάστασης, ότι έβγαλε η παράταξη έδρα στο Διακοφτό για λίγους ψήφους κιόλας από άλλες δημοτικές ενότητες, και εκεί υπήρχαν πολύ αξιόλογοι άνθρωποι την παράταξη που θα μπορούσαν να μας εκπροσωπήσουν στο Δημοτικό Συμβούλιο. Έβγαλε μια έδρα η παράταξη εκεί, οπότε καλέστηκα να την εκπροσωπήσω όλα αυτά τα χρόνια, από το 2019 μέχρι και σήμερα. Και ήμουνα μέλος και στην Οικονομική Επιτροπή του Δήμου όλα αυτά τα χρόνια, είμαι ακόμα και σήμερα. Και το τελευταίο ένα χρόνο και στην Επιτροπή Ποιότητας Ζωής, όπου ήμουνα τα προηγούμενα αναπληρωματικό μέλος. Επειδή μου λες ότι ήσουν σε αυτές τις επιτροπές, πώς ένιωσες μέσα εκεί, ήταν μετρούσε η ψήφο σου? Άλλες φορές ναι, άλλες φορές όχι. Ανάλογα τους συσχετισμούς που διαμορφώνονταν κάθε φορά και ανάλογα το θέμα. Και προφανώς οι συσχετισμοί, μην νομίζετε, δεν είναι πάντοτε, αν και τις περισσότερες φορές είναι έτσι. Δηλαδή, πόσους έχει κάθε παράταξη και ξέρεις εκ των προτέρων το αποτέλεσμα. Όμως, εμείς είχαμε διαπιστώσει και τη δυνατότητα ότι οι συσχετισμοί αυτοί είναι δυναμικοί και σε πάρα πολλά θέματα θεωρούσαμε ότι μπορούν να αλλάζουν. Υπό την έννοια ότι αν εκφράζεις μια συνολική επιχειρηματολογία για τα θέματα που τίθονται, μπορείς και συμβούλους που είναι σε άλλες δυνάμεις, με τα επιχειρήματα κτλ. Να τους κερδίσεις προς μια διαφορετική πρόταση. Αυτό έγινε κιόλας κάποιες φορές και στην Οικονομική Επιτροπή που καταφέραμε. Έτσι, για θέμα, έτσι, ένα σοβαρό θέμα, θα μου πείτε μια αναφορά? Για παράδειγμα, στο θέμα των αρδευτικών νερών, που είχαμε κάνει μια τεράστια κίνηση και μέσα από. Ήταν μια κίνηση κόντρα στην κατεύθυνση που έβαζε η Δημοτική Αρχή τότε. Αφενός, το πρώτο στάδιο ήταν να περάσουν τα αρδευτικά νερά από τη δικαιοδοσία του Δήμου στη ΔΕΙΑ. Και αφότου έγινε αυτό, επί της ουσίας είδαμε μια ραγδαία αύξηση των τιμολογίων των αρδευτικών νερών για τους αγρότες, με ταυτόχρονη επί της ουσίας διάσπαση όλων των αρμοδιοτήτων των αρδευτικών νερών που είχαν υπαχθεί στη ΔΕΙΑ να ανατίθεται επί της ουσίας σε εργολάβους, και γι' αυτό βέβαια ήρθε και η μεγάλη αύξηση στα αρδευτικά νερά. Αυτό θεωρούσαμε ότι θα είχε πολύ αρνητικές συνέπειες για την τοπική οικονομία, γιατί ξέρετε, το αγροτικό εισόδημα αποτελεί ραχοκοκαλιά για την τοπική οικονομία. Επί της ουσίας η τοπική οικονομία που είναι
Όταν λέμε τοπική οικονομία, εννοούμε τα καφενεία, οι μαθητές που πάνε στα φροντιστήρια, τα καταστήματα που λειτουργούν, η αγορά κτλ. Όλα αυτά σε πολύ μεγάλο βαθμό τροφοδοτούνται από το αγροτικό εισόδημα. Οπότε εκεί βλέπαμε και μια ταυτόχρονη κατάσταση στον αγροτικό τομέα που τα εισοδήματα συμπιέζονται κτλ. Είδαμε ότι αυτό έπρεπε να μην προχωρήσει. Κάναμε μια τεράστια κίνηση και με λαϊκές συνελεύσεις και με ενημέρωση των αγροτών, των προέδρων, που δεν ήταν απαραίτητα και στην παράταξή μας, ενδεχομένως ήταν σε άλλες παρατάξεις ανεξάρτητοι πρόεδροι των κοινοτήτων. Και δημιουργήσαμε ένα κίνημα από τη βάση που έφτασε και μέχρι το Δημοτικό Συμβούλιο και ήταν πολύ κοντά στο να καταφέρει να μην προωθηθούν αυτές οι αλλαγές. Δεν το καταφέραμε πλήρως, αλλά καταφέραμε όμως σε μεγάλο βαθμό να μειωθούν τα τιμολόγια, που είναι και αυτό μια μικρή νίκη αυτής της προσπάθειας. Βέβαια και στο Δημοτικό Συμβούλιο, μεγάλες παρεμβάσεις. Κατά καιρούς συνεργαστήκατε και με τις άλλες παρατάξεις αντιπολίτευσης για σοβαρά θέματα του Δήμου. Μέτρησαν οι προτάσεις σας και ψηφίστηκαν κιόλας και πέρασαν. Ενδεικτικά θα μου πείτε μια-δύο φορές τι. Σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Όταν ερχόντουσαν θέματα καταρχήν σε κάθε χρονιά για τον προϋπολογισμό, για τα τέλη. Εκεί, και ξέρετε, αυτό είναι μια δύσκολη διαδικασία. Να διαβάσει ένα προϋπολογισμό που είναι 60 σελίδων, ας πούμε, και έχει εκατοντάδες κωδικούς, στους οποίους κάνει και μια πρόταση η Δημοτική Αρχή μέσω και της αρμόδιας οικονομικής υπηρεσίας, και εσύ πρέπει να δεις ποια είναι τα διαθέσιμα χρήματα, ούτως ώστε να μετακινήσεις κάποια κεφάλαια χωρίς να επηρεαστούν εκείνοι οι τομείς που μετακινείς και να τροφοδοτήσεις αντίστοιχα κοινωνικές δομές αλληλεγγύης, δομές που αφορούν, ας πούμε, τον πιο αδύναμο συμπολίτη μας, δομές ενδοοικογενειακής βίας που βάζαμε τότε, δίναμε περισσότερες χρηματοδοτήσεις για τη διαχείριση των αδέσποτων, για υποδομές αθλητισμού κτλ. Προσπαθούσαμε να βρούμε τον τρόπο εκείνο, ούτως ώστε να μην επιβαρυνθούν στα δημοτικά τέλη, για παράδειγμα, τα λαϊκά νοικοκυριά, όπως προέτασε σε κάθε ψήφιση η Δημοτική Αρχή του κ. Καλογερόπουλου. Έφερνε χαρακτηριστικά, να σας πω, την τελευταία τετραετία, κάθε φορά που είχαμε ψήφιση δημοτικών τελών, έφερνε αυξήσεις από 15% έως 20%. Εμείς προσπαθούσαμε εκεί να τα επεξεργαστούμε όλα αυτά τα στοιχεία που έχουμε. Γιατί, ξέρετε, και η πρόταση εκεί δεν μπορεί να είναι εντελώς δικιά σου, υπό την έννοια ότι κάνεις ό,τι θες. Έχεις και κάποιους περιορισμούς που έγκυται και στο οικονομικό παρατηρητήριο που ελέγχει όλες αυτές τις προτάσεις ως προς την νομιμότητα. Άρα εκεί έπρεπε να δούμε εμείς πώς θα ελαφρύνουμε επί της ουσίας το λαϊκό νοικοκυριό και θα μετακινήσουμε αυτό το κόστος για να υπάρχουν τα δημοτικά τέλη, να καλυφθούν οι υπόλοιπες υπηρεσίες, να το μετακινήσουμε σε αυτούς που έχουν να πληρώσουν, που είναι οι μεγάλες υπηρεσίες, τα μεγάλα σούπερ μάρκετ, οι τράπεζες και ούτω καθεξής. Κάναμε διάφορες τέτοιες προτάσεις, άλλοτε περάσανε, βρήκαμε, όπως σας έλεγα και πριν, τους δυναμικούς σχετισμούς μες στη συνεδρίαση. Και εκμεταλλευτήκαμε, αν θέλετε, και τις ιδιαίτερες αντιθέσεις που υπάρχουν πολλές φορές εκεί, να περάσουν οι δικές μας προτάσεις. Άλλες φορές δεν περάσαν, αλλά παρόλα αυτά καταφέραμε να αποκαλύψουμε, ας πούμε, και την πολιτική βούληση που έχουν άλλες δυνάμεις και κυρίαρχα η Δημοτική Αρχή, που ήταν και υπεύθυνη για τις προτάσεις αυτές. Και στον προϋπολογισμό κάναμε προτάσεις και βέβαια σε όλα τα θέματα που αφορούσαν διάφορες δραστηριότητες του Δήμου προσπαθούσαμε να έχουμε μια συνολική τοποθέτηση. Άλλο το καταφέρναμε, άλλοτε με ελλείμματα, δεν το συζητάμε αυτό. Πάντα δεν είναι και αυτά στο πρόγραμμα και προσπαθείς βέβαια να βελτιώνεσαι μέσα από αυτά και από το διάλογο και με τις υπόλοιπες δυνάμεις. Και ερχόμαστε το 2022, που επικεφαλής του συνδυασμού, ο κ. Τάκης Παπακοσταντινόπουλος, θέλει να δώσει στροφή στους νέους, να αλλάξουν τα πράγματα, και ήρθε και γίνατε αρχηγός, κριστήκατε μάλλον αρχηγός του συνδυασμού εσείς. Πώς το εκλάβατε όλο αυτό? Ένας νέος άνθρωπος, νέος στο συνδυασμό, γιατί θα μπορούσε να αναλάβει κάποιος άλλος, ίσως πιο μεγάλος, με πιο πολλά χρόνια συμμετοχή στο συνδυασμό. Παρ' όλα αυτά προταθήκατε εσείς. Πώς νιώσατε για όλο αυτό? Εντάξει, σίγουρα είναι μεγάλη τιμή να σε προτείνουν οι συναγωνιστές σου αυτό το πράγμα, και ακριβώς πάνω στη βάση αυτή που λέτε, ότι θα μπορούσε να αναλάβει ένας οποιοδήποτε άλλο μέλος αυτό το ρόλο στην παράταξη, γιατί εγώ αυτό που βλέπω μέσα στην παράταξη είναι ότι έχουμε δεκάδες πολύ αξιόλογα μέλη. Θα μπορούσε ο καθένας από αυτούς σήμερα να είναι επικεφαλής και ενδεχομένως να εκπροσωπούσε την παράταξη και καλύτερα από μένα. Δεν το συζητάμε αυτό. Το βίο, εντάξει, έχει ένα κομμάτι πιο δύσκολο, που είναι η επιβάρυνση του προγράμματος, ο εκμηδενισμός, ας πούμε, του όποιου ελεύθερου χρόνου είχες πιο πριν, με συνεχείς συνομιλίες και με τα μέλη και τα στελέχη της παράταξης και κυρίαρχα με συμπολίτες κτλ. Όμως στο τέλος, αυτό που είναι και το πιο θετικό και αυτό που υπερισχύει, ας πούμε, στη ζυγαριά, είναι ότι όταν, ας πούμε, πας το βράδυ να κοιμηθείς, νιώθεις πιο γεμάτος μέσα από αυτήν την υπόθεση. Έχεις προσφέρει, έχεις ακούσει τα προβλήματα του κόσμου, έχεις μια καλύτερη εικόνα για αυτά που γίνονται στο Δήμο, από τη μία άκρη του Δήμου ως την άλλη. Και μπορείς, και βέβαια έχεις ακούσει και ένα σωρό ιδέες. Αυτά που λέμε και πολλές φορές εμείς και φαινόμαστε ότι έχουμε ιδέες, μην νομίζετε. Είναι προτάσεις των πολιτών που τις ακούμε και τις μεταφέρουμε μετά κι εμείς. Και μέσα από αυτό είναι μια δύσκολη διαδικασία, σίγουρα, αλλά θεωρώ ότι και βλέπεις και την ελπίδα που υπάρχει και σε νέο κόσμο, γνωρίζεις νέο κόσμο που έρχεται και στην παράταξη, γενικότερα στα κοινά.
Και είναι μια διαδικασία που με χαροποιεί ιδιαίτερα και ήταν ιδιαίτερα τιμητική αυτή η πρόταση από τους συναγωνιστές. Πόσο εύκολο ή δύσκολο ήταν να συμπληρώσετε το ψηφοδέλτιο, ένα αξιόλογο ψηφοδέλτιο, με αξιόλογα στελέχη? Κάποιοι είναι παλιοί, κάποιοι είναι καινούργοι. Πόσο εύκολο ήταν να το μαζέψετε αυτό το ψηφοδέλτιο και σε ένα επικεφαλής ένας νέος άνθρωπος? Πώς το βλέπαν αυτό ο κόσμος? Σίγουρα ήταν πιο δύσκολο από τη στιγμή που είχαμε επικεφαλή τον κύριο Τάκη τον Παπακοσταντινόπουλο, ο οποίος ήταν ένας σημαντικός επιστήμονας, είναι ακόμα βέβαια, γιατρός νευρολόγος, πολύ αναγνωρίσιμος σε όλη την κοινωνία, ένας άνθρωπος με τεράστιο ήθος. Εγώ δηλαδή με τη συνεργασία μου όλα αυτά τα χρόνια αποκόμισα τεράστια ωφέλη από τον Τάκη τον Παπακοσταντινόπουλο. Οπότε το να διαδεχθείς αυτόν τον άνθρωπο εξ αρχής ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Όμως καταφέραμε να. Υπήρχε μέσα στην παράταξη και η ανησυχία ότι και βάσει του νέου εκλογικού νόμου, όπως προέκυψε από τις αλλαγές που έφερε η κυβέρνηση της Δημοκρατίας και ο Υπουργός ο Βορίδης, ήταν πολύ δύσκολο για ανεξάρτητες παρατάξεις από κομματικούς μηχανισμούς όπως εμείς να καταφέρουμε να συγκροτήσουμε ένα ψηφοδέλτιο. Αυτό το είχαμε αντιληφθεί από την αρχική του φάση που είχε έρθει αυτό το νομοσχέδιο προς ψήφιση. Δεν σας κρύβω ότι υπήρχε και από εμάς η ανησυχία ότι ενδεχομένως να μην μπορέσουμε να το κατεβάσουμε, αλλά λέμε ότι είναι μια μάχη που πρέπει να δώσουμε, ακόμα και αν δεν μπορούμε να την πετύχουμε, θα τη δώσουμε, γιατί ξέρετε πάντα, μια μάχη είναι χαμένη αν δεν τη δώσεις και αν τη δώσεις υπάρχει το ενδεχόμενο να κερδίσεις. Καταφέραμε να δώσουμε αυτή τη μάχη σε μικρό χρονικό διάστημα, αν θέλετε, σε σχέση με τις άλλους εκλογικούς συνδυασμούς, και σε λίγες εβδομάδες τελικά είδαμε ότι έχουμε πολύ μεγαλύτερο θετικό αντίκτυπο στην κοινωνία από αυτό που περιμέναμε. Καταφέραμε να συγκεντρώσουμε τα απαιτούμενα άτομα για το ψηφοδέλτιο. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ότι σε σχέση με τις εκλογές του 2019, η παράταξη μπροστά αυτή τη στιγμή θα κατεβάσει διπλάσιο αριθμό υποψηφίων και νέους ανθρώπους, πολύ αξιόλογους, με φρέσκες ιδέες. Εγώ δηλαδή έχω γνωρίσει κάποιους από αυτούς τις τελευταίες εβδομάδες, ας πούμε, και είμαι πολύ χαρούμενος από την ενέργεια και τη διάθεση που βγάζουν αυτοί οι άνθρωποι. Το ψηφοδέλτιο είναι πολυσυλλεκτικό, ανήκει σε συγκεκριμένη ομάδα? Όχι, εννοείται, το ψηφοδέλτιο μας συγκροτήθηκε στη βάση ενός καλέσματος στην κοινωνία, σε όλη την κοινωνία της Αιγιάλειας, και αφορούσε τις ευρύτερες προοδευτικές δυνάμεις που αναπτύσσονται σε αυτόν τον τόπο και θέλουν να υπερασπιστούν κάποιες βασικές αξίες, όπως είναι το δημόσιος χαρακτήρας των υποδομών που έχουμε, ο δημόσιος χαρακτήρας των απορριμμάτων, του ρεύματος, των νερών κτλ. Να αναπτύξουμε κάποιες άλλες υποδομές για τον τόπο. Οπότε καταφέραμε δηλαδή να συνευρεθούμε με ένα σωρό κόσμο που έχει παρόμοιες ανησυχίες. Δεν έχει κομματικά χαρακτηριστικά, έχει χαρακτηριστικά του ευρύτερου προοδευτικού χώρου. Και βέβαια αυτό το κάλεσμα δεν ισχύει μόνο για τις εκλογές, θα συνεχίσει να ισχύει και μετά. Γιατί για μας δεν είναι μόνο η πολιτική διεργασία, μόνο κάθε 4 ή 5 χρόνια όπως τώρα διεξάγονται οι δημοτικές εκλογές. Η πολιτική διεργασία του κόσμου πρέπει να είναι σε καθημερινή βάση και γι' αυτό επεξεργαζόμαστε και ένα πλάνο, δηλαδή να μπορέσουμε να επεκτείνουμε τη δημοκρατία πέρα από τα όργανα διοίκησης και σε λαϊκές συνελεύσεις των πολιτών, ανατοπική ενότητα, με εμπλεκόμενους βέβαια και τους ίδιους τους προέδρους και τους ερετούς κτλ. Και να έχουμε, αν είναι δυνατόν, μια καθημερινή δημοκρατία που εμείς ούτως ή αλλιώς να πείσουμε και μέσα στο εσωτερικό της παράταξής μας με αντίστοιχα όργανα που έχουμε εκεί σε καθημερινή λειτουργία κτλ. Πριν μερικές μέρες βγήκε και στη δημοσιότητα η διακήρυξη της παράταξής σας. Ενδεικτικά θέλω να αναφέρω και να επιμείνω σε αυτό, γιατί αναφέρετε στους νέους ανθρώπους ότι κλείνουν ένα τα καταστήματά μας, τα αγροτικά προϊόντα μας δεν πάνε καλά, οι υπηρεσίες και οι υποδομές που βαθμίζονται, όλα έχουν αφαιθεί στην τύχη τους, με αποτέλεσμα οι νέοι άνθρωποι να φεύγουν σιγά σιγά να προσπαθούν να βρουν ένα καλύτερο μέλλον, μια καλύτερη τύχη. Τι προτείνετε εσείς ο συνδυασμός, τι πρέπει να γίνει? Ναι, το βλέπουμε, το αναγνωρίζουμε, το ξέρουμε και οι άλλοι συνδυασμοί εκεί βαδίζουν ότι πρέπει κάτι να γίνει για την Αιγιάλεια. Λένε στο πρόγραμμά τους θα γίνουν η Μαρίνα, θεματικά πάρκα, αξιοποίηση της χαρτοποιίας. Πείτε μου κάποια πράγματα κι εσείς. Νομίζω όλοι στο ίδιο μήκος κλίματος. Το θέμα είναι ποιος μπορεί να το κάνει πράξη. Ναι. Και με ποιο τρόπο. Αυτό. Όλα αυτά που λέτε, ναι, αυτό ήθελα να πω. Είναι πραγματικά ιδέες που και εμείς επεξεργαζόμαστε και είναι πολύ σημαντικές και από όποιον εκλογικό συνδυασμό ακούγονται. Και εμείς προσπαθούμε βέβαια να ακούμε και τις προτάσεις. Έχω παρατηρήσει όλες, αν θέλετε, τις συνεντεύξεις των υποψηφίων εδώ και ακούω φρέσκες ιδέες κτλ. Και όλες αυτές είναι πάρα πολύ θετικές και θα έπρεπε να γίνονται. Τώρα, είναι γεγονός ότι στην περιοχή μας συνεχώς υποβαθμίζεται. Δηλαδή, αρκεί μια βόλτα στην αγορά και του Αιγείου και των υπόλοιπων πόλεων, ας πούμε, αναδημοτική ενότητα, να δει κανείς μαγαζιά κλειστά, λουκέτα κτλ. Και αυτό είναι πραγματικά τραγικό όταν είσαι σε μια χώρα της ανεπτυγμένης Δύσης, ας πούμε, βαδίζεις στο 2023 σήμερα και πριν 15 χρόνια υπήρχε πιο μεγαλύτερη ζωντάνια στην αγορά και σήμερα βλέπεις να μαραζώνει.
Βλέπεις ότι έχεις έναν χώρο που είναι η Αιγιάλεια, που από τη μία άκρη στην άλλη έχει ένα τεράστιο παραλιακό μέτωπο με πανέμορφους ορεινούς όγκους, οι οποίοι θα μπορούσαν να έχουν αξιοποιηθεί και να δίνει τη δυνατότητα του τουρισμού όχι μόνο κάποιες λιγοστές μέρες ή μήνες, αν θέλετε, το καλοκαίρι, να μπορούσε να εξαναπτύξει τον τουρισμό και σε υπόλοιπους μήνες, υπόλοιπες εποχές κτλ. Έχεις μια κατάσταση που οι υποδομές συνολικά του Δήμου είναι απαξιωμένες. Βλέπουμε ότι η αποκομιδεία των απορριμμάτων είναι σε τραγική κατάσταση. Ακόμα και οι απλές εργασίες που γίνονται, η αγροτική οδοποιία, ο καθαρισμός των δρόμων, οι διαγραμμίσεις, το κόψιμο των χόρτων, το καθαρισμός των νεκροταφείων, ο καθαρισμός των αθλητικών υποδομών ή των χώρων, των δημόσιων χώρων, παιδικές χαρές, πλατείες κτλ. Ακόμα και εκεί που γίνονται, συνήθως δεν γίνονται, είναι παραπεριμμένες, αλλά ακόμα και εκεί που γίνονται με μια τεράστια προχειρότητα. Δεν υπάρχουν ανεπτυγμένες υποδομές για επιχειρήσεις να έρθουν να επενδύσουν εδώ, που θα προσελκύσουν επί της ουσίας νέο κόσμο να έρθει να δουλέψει σαν εργαζόμενο, ή δεν υπάρχουν υποδομές στο διαδίκτυο, στις υποδομές ίντερνετ κτλ. Οπότε είναι πράγματα όλα αυτά που θα πρέπει να τα δούμε συνολικά, αν θέλουμε να προσφέρουμε μια διαφορετική ποιότητα ζωής στον νέο. Γιατί ο νέος θα μπορέσει να εκτιμήσει εδώ ότι έχουμε ένα χώρο ο οποίος έχει ένα τεράστιο φυσικό πλούτο να προσφέρει, καθαρό αέρα, επαφή με τη φύση, διαδρομές και έχει σε κοντινή απόσταση το χιονοδρομικό των Καλαβρίτων, μπορεί να κάνει δραστηριότητες διάφορες, καγιάκ, windsurfing στις θάλασσες κτλ. Μπορεί να ασχοληθεί με μια γκάμα δραστηριοτήτων που δεν μπορεί να κάνει στον αστικό ιστό. Αλλά πρέπει αντίστοιχα να βρει τις υποδομές οι οποίες τον κρατάνε στον αστικό ιστό, πρέπει να τις βρει εδώ για να μπορέσει να ζήσει κιόλας εδώ πέρα. Και μάλιστα θα πρέπει να γίνει αυτό όχι με τον κακό τρόπο που γίνεται στις πόλεις, όπου έχουμε έναν μαζικό τρόπο κατοίκησης εκεί πέρα, αλλά πρέπει να γίνει με συγκεκριμένο τρόπο, με σχέδιο, με όραμα, με χρήση διαφορετικών ζωνών, αν θέλετε, στην Αιγιάλεια. Να έχεις χαρακτηρισμένη οικιστική ζώνη με συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Εκεί ότι δεν θα μπορεί να υπάρχουν επιχειρήσεις που βάζουν δυνατά τη μουσική κτλ. Θα πρέπει να υπάρχουν πλατείες με συγκεκριμένη δόμηση, δρόμους κτλ. Θα πρέπει σε άλλη ζώνη να είναι εμπορική, τουριστική, εκεί να χαρακτηρίζεται ως τέτοια, να υπάρχουν τα καταστήματα, να γίνονται εκεί εκδηλώσεις, τα event κτλ. Άλλη ζώνη θα πρέπει να είναι χαρακτηρισμένη ως τέτοια και να είναι βιομηχανική ζώνη και να αναπτύσσονται εκεί πέρα οι πιο μεσαίες ή μεγαλύτερες επιχειρήσεις βιομηχανικού τύπου κτλ. Θα πρέπει να βρεις δηλαδή έναν τρόπο όλη την Αιγιάλεια να την οικοδομήσεις σε ένα συγκεκριμένο τρόπο, ούτως ώστε να προσφέρεις όλο αυτό το χάρισμα που έχει, που είναι ο φυσικός πλούτος, σε συνδυασμό όμως και με την ανάπτυξη που θα έπρεπε να υπάρχει στο σήμερα για τον τόπο μας. Κύριε Κουβαρά, δεν σας προλαβαίνω. Με συγχωρείτε. Πραγματικά είσαστε εξαιρετικός ομιλητής. Μου κάνει εντύπωση όλο αυτό. Τόσο χρόνια δεν έχω. Πραγματικά μου κάνετε εντύπωση. Θα ήθελα να πω πάνω σε αυτό, γιατί μιλάτε για ανάπτυξη και αυτά. Υπάρχουν κάποια προγράμματα στο πρόγραμμά σας. Έχετε βρει πώς μπορούν να γίνουν πράξη αυτά τα πράγματα? Ναι, όλα πολύ ωραία. Αλλά τα επεξεργαζόμαστε. Δεν είναι πάντα εύκολα. Σε συνεργασία με την πολιτεία, πόσο θα μπορούσε να γίνει, πώς θα μπορούσε να γίνει πράξη αυτό? Μπορώ να σας πω σε συγκεκριμένους τομείς, ότι για παράδειγμα, π.χ. στην αποκομιδεία απορριμμάτων, που είναι ένα φλέγον ζήτημα για το Δήμο και ο Δήμος τα τελευταία χρόνια που το έχω διαπιστώσει και εγώ μέσα από την Οικονομική Επιτροπή και μέσα από τις επεξεργασίες που κάνουμε σαν παράταξη, έχει μια οικονομική αιμορραγία στη διαχείριση των απορριμμάτων. Δηλαδή, αναγκάζεσαι αυτή τη στιγμή να δίνεις 2,5 εκατομμύρια με τις νέες τιμές, 2,5 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο στη μεταφορά και απόθεση απορριμμάτων εκτός Δήμου. Δεν μιλάω για την αποκομιδεία εντός Δήμου, που είναι άλλα έξοδα εκεί. Τα απορριμματοφόρα, τα καύσιμα, τα ανταλλακτικά κτλ., οι εργαζόμενοι, οι ασφαλίσεις τους, όλο αυτό το δίκτυο να υποστηριχθεί εντός του Δήμου είναι κοστοβόρο. Παρ' όλα αυτά, μιλάω ότι έχεις 2,5 εκατομμύρια ευρώ περίπου στη διάθεση απορριμμάτων εκτός Δήμου και στη μεταφορά. Αυτό έχει προκύψει με ευθύνες της πολιτείας. Όταν η πολιτεία συγχωνεύει Δήμους σε ένα προηγούμενο διάστημα, μέσω του Καλλικράτη κτλ. Και ο λόγος που το κάνει είναι μόνο για να εξοικονομήσει πόρους και σαν επιταγή, αν θέλετε, των μνημονιακών δεσμεύσεων. Και γίνεται μόνο για την εξοικονόμηση πόρων, χωρίς να συνυπολογίζονται το πώς θα υπάρχουν άλλες δομές και πώς θα λειτουργούν άλλες δομές και θα καλύπτουν το Δήμο. Φτάνει στο σημείο να έχεις έναν χιτά το προηγούμενο διάστημα της Αιγύρας να φορτώνεται όλη την παραγωγή απορριμμάτων της Αιγιάλειας, να φτάνει σε υπερκορισμό και δικαιολογημένα οι κάτοικοι εκεί να αντιδρούν, να φτάνει στο κλείσιμο σήμερα κτλ. Οπότε φτάνει στο σημείο σήμερα να μεταφέρει το 100% της παραγωγής των απορριμμάτων. Αν θέλετε, ένα μικρό ποσοστό που ανακυκλώνεται δεν μεταφέρεται, αλλά το μεγαλύτερο ποσοστό μεταφέρεται. Η ανακύκλωση εδώ πόσο ρόλο παίζει? Θα σας πω σε λίγο. Σε αυτό το κομμάτι, δυστυχώς, δεν έχουμε κάνει ούτε μία διεκδίκηση προς την κεντρική εξουσία. Να πούμε και με νομικά μέσα και με πολιτικά κυριαρχά μέσα και σαν Δημοτικό Συμβούλιο και όλοι μαζί, ενωμένοι, να πούμε: πολιτεία, έχεις αυτές τις ευθύνες ιστορικά για αυτό το λόγο. Πρέπει σήμερα είτε να μου δώσει τη χρηματοδότηση, να φτιάξω μια δομή
διαχείριση των απορριμμάτων που να σέβεται το περιβάλλον σε υπέρτατο βαθμό και να ξεκινάμε από εκεί και να δούμε πώς τα απορρίμματα, και φτάνω σε αυτό που μου λέτε για την ανακύκλωση, να διαχωρίζονται πρώτα στην πηγή, σε διαφορετικές πηγές, αλουμίνιο, χαρτί, γυαλί, βιοαπόβλητα κτλ., ογκώδια απορρίμματα, να μένει τελικά ένα πολύ μικρό υπόλοιμα που θα πρέπει να μεταφέρεται ή να διαχειρίζεται τέλος πάντων στη δομή. Θα πρέπει να εκδιεκδικήσουμε λοιπόν από την πολιτεία πρώτα απ' όλα τη χρηματοδότηση ενός μεγάλου πακέτου χρημάτων για να γίνει αυτό το πράγμα στην Αγία Άλεια. Ξέρετε, σχεδιάζεται αυτή τη στιγμή από την πολιτεία το εργοστάσιο του Φλόκα στην αντίστοιχη περιοχή εκεί. Και αυτό το εργοστάσιο είναι δυναμικής 55.000 απορριμμάτων και δεν θα μπορεί να χωρέσει την Αγία Άλεια εκεί. Δηλαδή η Αγία Άλεια μένει ξεκρέμαστη για τα επόμενα χρόνια. Και σε αυτό προφανώς έχει ευθύνη η πολιτεία, και αν δεν μπορεί να δώσει σήμερα το πακέτο αυτό χρημάτων για να φτιαχτεί μια αντίστοιχη δομή και να δούμε ένα σχεδιασμό πότε θα μπορεί να το δώσει και να το υλοποιήσει, μέχρι τότε θα πρέπει να καλύπτει ένα κομμάτι αυτών των εξόδων. Εμείς, βέβαια, από τη δικιά μας πλευρά, γιατί δεν είναι μόνο οι ευθύνες της πολιτείας, είναι και οι δικές μας ευθύνες, θα πρέπει. Το τραβάω, θα πρέπει να δούμε πώς αυτό το κομμάτι χρημάτων θα το μειώσουμε. Δηλαδή, μέσω της διαλογής στην πηγή και της επεξεργασίας, που αυτό θα γίνει, πρέπει να γίνει και αναγειτονιά και σε σπίτι-σπίτι. Δηλαδή, πρέπει να υπάρχουν κάτι. Είχε γίνει κάποια στιγμή, συγγνώμη, έχει γίνει κάποια στιγμή και με την Κινσέ παρέα είχε κάνει μια προσπάθεια. Φοβερή προσπάθεια, ναι. Είχαμε ξεκινήσει όλοι να κάνουμε ανακύκλωση. Έχω πάψει να το κάνω πλέον αυτό το πράγμα. Όταν βλέπω στους κάδους ότι πετάνε τα πάντα, τι ανακύκλωση να κάνω? Λέω η Δημοτική Αρχή ότι όλα πάνε καλά. Εγώ, σαν δημότης, δεν το βλέπω αυτό το πράγμα. Βλέπω και τα κασελάκια από τα ψαράδικα πεταμένα. Ίσως σε κάποια σούπερ μάρκετ να βλέπω να γίνεται αυτό το πράγμα. Αλλά στις γειτονιές δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Ήταν το αυτοκίνητο, το φορτηγό που λέγανε ότι θα μαζεύει μια φορά τη βδομάδα, δεν ξέρω τι. Εγώ δεν το έχω δει αυτό το φορτηγό που μαζεύει τα ανακυκλώσιμα. Πραγματικά τότε, πριν κάποια χρόνια, κάναμε όλη προσπάθεια. Πηγαίναμε ήδη στην Ελίκη που ήταν η Κινσέπ, να μου πει μια ιδιωτική επιχείρηση. Αυτή η ιδιωτική επιχείρηση θα μπορούσε να γίνει δημοτική επιχείρηση και να κάνουμε όλη την ανακύκλωση που πρέπει να κάνουμε. Τα βιβλία, τα χαρτικά. Είχα θυμάμαι, βάλει στη βεράντα μου 5 διαφορετικές τσάντες για να βάζω 5 διαφορετικά είδη πραγμάτων. Τώρα δεν το κάνουμε αυτό το πράγμα. Δυστυχώς. Και εγώ λυπάμαι πραγματικά και ως δημότης Αιγαίου, πραγματικά λυπάμαι. Είναι έτσι όπως το λέτε, και δυστυχώς και κάποιοι άνθρωποι λιγοστοί που είχαν αναπτύξει την παιδεία της ανακύκλωσης, όταν βλέπουν ότι ο Δήμος δεν είναι αργός και δεν κάνει ένα βήμα παραπέρα σε αυτή τη διαχείριση. Δηλαδή, να μπορεί να έχει τους κάδους ανακύκλωσης. Εγώ χαρακτηριστικά θα σας πω ότι τους καλοκαιρινούς μήνες οι κάδοι ανακύκλωσης είναι υπερφορτωμένοι και όταν θες να πας να απορρίψεις ανακυκλώσιμο υλικό, δεν μπορείς να το κάνεις εκεί. Το κρατάς, αναγκάζεσαι, το κρατάς σπίτι σου, πας ξανά στον κάδο, πάλι είναι υπερφορτωμένος, βλέπεις τα χαρτόνια να είναι έξω από τον κάδο κτλ. Οπότε φτάνεις στο σημείο, όταν δεν έχεις την αρρωγή της πολιτείας και ειδικά του Δήμου, να φτάνεις στο σημείο, ακόμα και λιγοστοί άνθρωποι όπως εσείς μου λέτε, που είχαν αναπτύξει μια παιδεία σύγχρονη για την ανακύκλωση των απορριμμάτων, να την ξεμαθαίνουν, ας πούμε, γιατί δεν βλέπουν αποτέλεσμα. Άρα εκεί δεν είναι μόνο η ίδια διαχείριση που πρέπει να γίνει από την πλευρά του Δήμου, να βάλει δηλαδή κάδους διαφορετικών ρευμάτων στις γειτονιές και να αν μπορεί να δώσει και να φτιάξει ένα σχέδιο να δοθούν τέτοιοι κάδοι διαχωρισμού και μέσα στις οικογένειες και στα σπίτια και στα καταστήματα πολύ περισσότερο. Θα πρέπει όμως ταυτόχρονα. Σε ξένα κράτη αυτό υπάρχει. Δηλαδή μέσα στο σπίτι έχεις, λέει, 5-6 κάδους οι οποίοι φεύγουν. Λέει κάθε εβδομάδα περνάνε, τους παίρνουν, τελείως. Και λες εμείς τώρα που βρισκόμαστε. Και δεν είναι και μακρινά κράτη. Δεν είναι... Να έχεις οποιαδήποτε δημοτική αρχή βγει για 5 χρόνια. 5 χρόνια και τα 5 χρόνια όμως ανελιπώς κάθε μέρα. Μια ομάδα ειδικών, γειτονιά για ενημέρωση των πολιτών. Μια τεράστια καμπάνια ενημέρωση. Όχι να κάνει μια καμπάνια στην αρχή της θητείας, όπως έκανε ο κ. Καλογερόπουλος, για τα μάτια του κόσμου για 2 εβδομάδες. Μια καμπάνια μικρή με αφισάκια τώρα στο τέλος, λίγο πριν τις εκλογές και να ξεμπερδεύεις. Αυτό θέλει συνέπεια. Και θέλει συνέπεια, αν θέλετε, από όλες τις δημοτικές αρχές. Να είναι ένα πλάνο δηλαδή που θα το ακολουθεί κάθε δημοτική αρχή. Ότι είχαν μαζέψει εθελοντική ομάδα, ήμασταν και εμείς στην εθελοντική ομάδα, ξέρω πάνω από 100 άτομα. Εκείνη η ομάδα δεν οργανώθηκε ποτέ, εγώ δεν με κάλεσε ποτέ κανένας να συμμετέχω σε κάτι. Δεν ξέρω τελικά τι ήταν αυτή η ομάδα. Ήταν όλα αρχικά. Και μετά τα σκουπίδια πρέπει να ξεκινήσουν από τη βάση, να πάμε και σε άλλα πράγματα και στις δημόσιες υπηρεσίες που αποδυναμώνονται της περιοχής. Έχετε κάνει κάποιες παρεμβάσεις. Σίγουρα, ναι. Και για τα δημοτικά τέλη, για την ίδρυυση, για την άδρευση. Είστε πάντα στο πλευρό των ανθρώπων που έχουν ανάγκη και το δείχνετε έμπρακτα αυτό το πράγμα. Προσπαθούμε τουλάχιστον. Από εκεί και πέρα, για ένα μικρό σχολιασμό για τα έργα της πλατείας που καθυστέρησαν την τελευταία τετραετία. Τελικά βλέπουμε να ολοκληρώνονται. Γίνεται και η τρίγωνη πλατεία, έργα υποδομής μέσα στο κέντρο του Αιγείου. Τι έχετε να πείτε πάνω σε όλα αυτά? Σίγουρα είναι σημαντικές παρεμβάσεις αυτές και αναβαθμίζουν, όπως και να το κάνει την πόλη του Αιγείου.
Βέβαια, έτσι όπως εξελίχθηκε η ιστορία, θα μπορούσε να έχει γίνει και πολύ πιο γρήγορα το έργο. Είχαμε αστοχίες στις μελέτες στην αρχή, δεν είχαν προβλεφθεί όλα τα πράγματα. Βέβαια, αυτό συμβαίνει στα περισσότερα δημοσία έργα. Έγιναν βέβαια και καθυστέρησε και το έργο και για ψηφοθερικούς λόγους και με κάποιες αλλαγές της μελέτης, όπως αυτή είχε εκπονηθεί στο πρώτο στάδιο. Τελικά φτάσαμε στο σημείο να έρθει το ουκρανικό που αποτέλεσε καθοριστικό παράγοντα στις ριζικές αυξήσεις των υλικών εκείνη την περίοδο. Οι εργολάβοι, ο πρώτος εργολάβος που είχε βγει μέσα από τον διαγωνισμό στις τιμές που είχε δώσει και λόγω των αυξήσεων αυτών δεν μπορούσε να ανταπεξέλθει. Πήγε στο δεύτερο, πήγε στον τρίτο, δεν μπορούσε κανένας να ανταπεξέλθει με αυτές τις τιμές και φτάσαμε να εκτιναχθεί επί της ουσίας το κόστος της πλατείας περίπου στα 2,5 εκατομμύρια ευρώ. Και να φτάνει βέβαια σήμερα να παραδίνεται στους πολίτες, αλλά κατά τη γνώμη μας, και έχουμε να κάνουμε και κάποια κριτική σε αυτό, παραδόθηκε με τη λογική κυρίαρχα να παραδοθεί λίγο πριν τις εκλογές για να φανεί ότι δόθηκε ένα έργο και να μην έχει ολοκληρωθεί στο σύνολό του. Υπάρχουν δηλαδή λεπτομέρειες που πρέπει να τις κοιτάξει η Δημοτική Αρχή και οποιαδήποτε Δημοτική Αρχή προκύψει. Και στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο ζήτησε μια τρίμηνη παράταση ο Δήμος. Βέβαια. Και είδαμε να γίνονται εγγένεια και τα λοιπά, να παραδίδεται ένα έργο χωρίς το έργο να είναι ολοκληρωμένο. Άρα και αυτό είναι κάτι που εμείς διαφωνούμε ριζικά με τη λογική μιας οποιασδήποτε δημοτικής αρχής. Δεν μπορεί να σκέφτεται με όρους επικοινωνιακούς. Να παραδώσω ένα έργο απλά επειδή είναι εκλογές για να φανώ ότι το παρέδωσα. Πρέπει να σκέφτεται με όρους ουσίας. Άμα δεν μπορείς να το παραδώσεις, άστο να το παραδώσει κάποιος επόμενος ή εσύ αν ξαναβγείς. Αλλά πρέπει όταν το έργο παραδίδεται στους πολίτες να είναι εντελώς λειτουργικό στο 100% και δεν γίνεται με τις πρώτες βροχοπτώσεις, ας πούμε, ή τα πρώτα έντονα καιρικά φαινόμενα να εμφανίζονται αυτή η κατάσταση της πλατείας ή σήμερα να μην λειτουργούν οι λίμνες κτλ. Και αν θέλετε, εμείς κάνουμε και μια πιο συνολική κριτική ως προς την αισθητική του έργου. Θα μπορούσαν με πολύ λιγότερα χρήματα, πραγματικά με πολύ λιγότερα χρήματα από αυτά που δόθηκαν σήμερα, να έχει σχεδιαστεί μια διαφορετικού τύπου πλατεία που να έχει πολύ περισσότερο στοιχείο πρασίνου, γρασίδια, δέντρα πολύ περισσότερα κτλ. Αυτά είναι στοιχεία που πρέπει να μπουν. Και να ταιριάζει και με την αισθητική του. Να ταιριάζει με την αισθητική. Είναι κλειστικά κτίρια δίπλα. Ακριβώς. Δεν πας να κάνεις κάτι τελείως. Αυτά τα μάρμαρα και έτσι όπως έχει σχεδιαστεί η πλατεία στη σημερινή της μορφή. Προφανώς πρέπει να γνωρίζει ο κάθε δημότης ότι θα έχει ένα τεράστιο κόστος συντήρησης. Πρέπει να καθαρίζονται αυτά τα μάρμαρα σε ήδη, άμα πάει κάποιος να δει, έχουν αρχίσει και αποκτούν μαύρα στίγματα κτλ. Αυτά πρέπει να έχει μια ειδική ομάδα, ας πούμε, οδοκαθαριστών του Δήμου που θα ασχολείται με την πλατεία ή τον καθαρισμό των συντριβανιών κτλ. Και επίσης θα θέλαμε να αναφέρουμε ότι υπάρχουν και τεχνικά θέματα που είναι επικίνδυνα για μικρά παιδιά κτλ. Αγωνίες δηλαδή που εξέχουν κτλ. Αυτά πρέπει να τα δούμε γιατί εκεί. Ούτως ή άλλως δεν είναι για μικρά παιδιά, γιατί δεν μπορείς να αφήσεις το παιδί σου στην πλατεία. Ναι, μπορεί να γλιστρήσει. Πρέπει να τα δούμε όλα αυτά ακόμα και έτσι όπως έγινε. Γιατί καλή είναι η κριτική που κάνουμε και μπορεί να θέλουμε μια διαφορετική πλατεία. Αυτή είναι όμως αυτή τη στιγμή. Πρέπει να δούμε όλες αυτές τις λεπτομέρειες, να τις ρυθμίσουμε με ένα νέο σχέδιο για την πλατεία και να μπορέσουμε να το υλοποιήσουμε από κοινού στα δημοτικά. Μιλάτε για ανάπλαση του λιμανιού, για πρόγραμμα σχέδιο βιώσιμης ανάπτυξης. Τι βλέπετε, όλοι μιλούν για μαρίνα, είσαστε και εσείς μέσα σε αυτούς. Προφανώς, είναι και σε αυτό που έλεγα πιο πριν. Πρέπει να καθορίσεις αφενός με ένα ευρύτερο πλάνο της χρήσης ζωνών αναπεριοχή και με βάση αυτή τη χρήση που θα καθορίσεις να λειτουργήσει. Προφανώς και είμαστε με τη δημιουργία μαρίνας και λιμενισμού σκαφών. Αυτό μπορεί να δώσει και προοπτική τουριστική στην περιοχή, δεν το συζητάμε. Και είμαστε και με τη λογική να εξαντλήσουμε τα περιθώρια της πορδμιακής σύνδεσης με τον Άγιο Νικόλαο. Πάντοτε η Ρούμελη ήταν ζωτικός χώρος σε Αιγιάλες και πρέπει να το ξανακυνηγήσουμε να γίνει. Και βέβαια θα πρέπει να δούμε και συνολικά την Αιγιάλια και όχι μόνο την περιοχή του Αιγείου. Δεν μπορείς να μιλάς για τουριστική περιοχή ή να θες να γίνεις τουριστική περιοχή που να μην είσαι τουριστική μόνο τα Σαββατοκύριακα του Ιουλίου και τον Αύγουστο, αν δεν μιλάς πρώτα και κύρια για ενιαία ανάπτυξη παραλιακού μετώπου. Από τη μία άκρη της Αιγιάλιας στην άλλη έχουμε ένα παραλιακό μέτωπο με δεκάδες παραλίες πολύ αξιόλογες και με εκβολές ποταμών που καταλήγουν ανάμεσα στις παραλίες. Αυτά πρέπει να τα αξιοποιήσουμε. Δεν γίνεται να έχεις ποτάμια που να είναι στα σκουπίδια. Οι εκβολές των ποταμών πρέπει να είναι ανεπτυγμένες. Με πεζοδρόμια, με ποδηλατόδρομους, με δραστηριότητες που μπορεί να γίνονται εκεί. Οι παραλίες μεταξύ τους πρέπει να είναι συνδεδεμένες, με γέφυρες κτλ. Με όποιο τρόπο μπορείς. Να αξιοποιήσεις, ας πούμε, σε κάποια σημεία του παραλιακού μετώπου και να έρθεις σε συνεργασία με την Τρενοσέ να σου παραχωρήσει, όπως όλες οι Σπαρτάκες το λένε, να σου παραχωρήσει τις γραμμές του τρένου που δεν χρησιμοποιούνται πια και να μπορείς να τις αξιοποιήσεις σαν περιπατητικά μονοπάτια ή ποδηλατόδρομους ή αν θέλετε το άλλο νέο σχέδιο που μπαίνει με τα βαγόνια που στείνονται πάνω στις γραμμές και μπορείς μέσω ποδηλάτου, ας πούμε, να κινηθείς
από τη μία άκρη στην άλλη, θα μπορούσαμε αυτά να τα αξιοποιήσουμε και να έχουμε ένα ενιαίο παραλιακό μέτωπο. Αυτό είναι. Συζητάμε τώρα για 6 διαφορετικούς δήμους ουσιαστικά που έχουν ενωθεί σε έναν και ίσως αυτό ήταν και το λάθος που έχει γίνει. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι πραγματικότητα αυτό. Ότι όταν ήταν μόνος στο κάθε δήμος μπορούσε να αναπτύξει την περιοχή του, τα χωριά του. Καλύτερα ενδεχομένως. Θα ήταν πολύ, πολύ καλύτερο. Τώρα ένας δήμαρχος πρέπει να ασχοληθεί για όλα αυτά και πρέπει να πάρει και πακέτα για όλα αυτά και να ζητήσει και βοήθεια για όλα αυτά. Πόσο εφικτό είναι? Είναι πολύ δύσκολο. Δεν το συζητάμε. Όταν έχεις αυτή τη στιγμή τα τελευταία 15 χρόνια 65% μείωση χρηματοδότησης στους Δήμους και τελικά αποδεικνύεται στην πράξη ότι η καλλικρατική ένωση των Δήμων έγινε για να συγχωνευτούν και να εξοικονομηθούν πόροι. Και όχι ότι αυτό θα λειτουργούσε προς τη θετική εξέλιξη των πραγμάτων για τους Δήμους. Αυτή τη στιγμή, βέβαια, για να γίνει αυτό είναι φοβερά δύσκολο, αλλά βλέπουμε ότι σε κάποιες άλλες περιοχές στην Ελλάδα προχωράει ένα σχέδιο ανάπτυξης και εμείς μένουμε πίσω. Πρέπει να δούμε τα αίτια που συμβαίνει αυτό. Πρέπει να έχουμε μια δημοτική αρχή που, ναι, σίγουρα οι πρώην 6 Δήμοι είναι δύσκολο να αναπτυχθούν αυτόνομα, αλλά με ένα συντονισμό και με ένα πλάνο που θα αφορά και τους 6 Δήμους και όχι μόνο την περιοχή του Αιγείου. Θα αφορά συντονισμένα και την περιοχή του Αιγείου και όλες τις επαρχίες, με ένα ευρύτερο πλάνο που θα το υλοποιούν, αν θέλετε, θα είναι κοστολογημένο, θα προσπαθεί να βρει τα χρηματοδοτικά εργαλεία από όποιους διαθέσιμους πόρους υπάρχουν και θα μπορεί αυτό το πλάνο να το υλοποιούν οποιαδήποτε δημοτική αρχή να είναι δηλαδή συμφωνημένο από όλους και θα αφορά μια 20ετία, ας πούμε, κτλ. Ένα τέτοιο πλάνο θα πρέπει να βάλεις για να μπορέσεις να έχεις ανάπτυξη στη σύγχρονη εποχή, κατά τη γνώμη μας. Στη διακήρυξή σας, παρότι έχετε συνεργαστεί τώρα τα τελευταία 4 χρόνια με τις παρατάξεις αντιπολίτευσης, είχατε μια πάρα πολύ καλή συνεργασία. Λέτε ότι λίγο πολύ όλοι αυτοί έχουν δοκιμαστεί. Θες ως αντιδήμαρχοι, θες ως δημοτικοί σύμβουλοι. Μόνο εσείς ουσιαστικά δεν έχετε δοκιμαστεί. Εσείς είστε καινούργοι που θέλετε, που ζητάτε από τον κόσμο να λύσει τα προβλήματα. Αναλύστε το μου λίγο αυτό και θέλω να μου πείτε μετά πάνω σε αυτό, επειδή δεν σας προλαβαίνω να την κάνω από πριν την ερώτηση. Δεύτερη Κυριακή, με ποιον θα μπορούσατε, ποιος είναι πιο κοντά σας από τους άλλους επικεφαλείς για να υπάρξει κάποια συνεργασία? Θα σας πω καταρχήν, άμα το παρατηρήσει κάποιος, εγώ και από τα λίγα χρόνια που ασχολούμαι με τα κοινά και ως ερετός τα τελευταία χρόνια και λίγο πιο πριν που ασχολούμαι με την παρακολούθηση των πολιτικών πραγμάτων στον τόπο μας, θα διαπιστώσει οποιοδήποτε δηλαδή σε βάθος δεκαετίας τα ίδια στελέχη πάνω κάτω, δημοτικούς συμβούλους, κάθε τετραετία να μεταπηδούν από τον ένα εκλογικό συνδυασμό στον άλλο. Και δυστυχώς αυτό δεν γίνεται, επειδή βλέπουν στον αντίστοιχο εκλογικό συνδυασμό που πάνε ένα όραμα ότι θα αλλάξει την Αιγιάλεια. Μακάρι να γινόταν με αυτό. Δεν γίνεται λοιπόν με την εκτίμηση ότι υπάρχει ένα όραμα στο συνδυασμό που πάνε για να αλλάξει την Αιγιάλεια. Πάνε με την εκτίμηση ότι έχει μεγαλύτερες πιθανότητες να βγει δήμαρχος αυτός. Όταν έχεις αυτή την εκτίμηση, προφανώς δεν κοιτάς τα κοινά, το κοινό πλάνο, το κοινό συμφέρον. Κοιτάς αν εσύ που με αυτόν που πας θα βγει δήμαρχος, καταφέρεις μέσα από αυτό να κερδίσει μια θέση αντιδημαρχίας, αντιμιστίας και ούτω καθεξής. Με αυτή τη λογική δεν μπορείς να προχωρήσεις. Θα πρέπει να προχωρήσεις και γι' αυτό ερχόμαστε εμείς και λέμε ότι εμείς δεν συμμετέχουμε σε αυτό το δημοτικό κατεστημένο, αν θέλετε, που διαμορφώνεται τα τελευταία χρόνια στην περιοχή μας και έχουμε μια αυτόνομη παράταξη που προσπαθεί να βάλει ένα όραμα για την περιοχή. Δεν έχουμε ταμπού όμως και ιδεολογικά, παρόλο που έχουμε ιδεολογία. Όταν είναι για το συμφέρον του Δημότη, συνεργαζόμαστε και με άλλες δυνάμεις, όπως πολύ σωστά είπατε, σε ένα σωρό συνεδριάσεις. Για παράδειγμα, στα Λευκά Νερά, όπως είπα πιο πριν, μέσα από μια μεγάλη δραστηριότητα που κάναμε κυρίαρχα πρώτα και κύρια στην κοινωνία, στους τοπικούς προέδρους, στους αγρότες κτλ. Και βέβαια στη συνεννοήση με άλλες δυνάμεις, προτάξαμε ένα σχέδιο να μην παραχωρηθεί το αρδευτικό νερό στη ΔΕΙΑ, να μείνει στη δικαιοδοσία του Δήμου, να έχουμε φθηνά τιμολόγια για το νερό, γιατί είναι πραγματικά εργαλείο στα χέρια των αγροτών και εργαλείο ανάπτυξης για την περιοχή. Μέσα σε αυτό προφανώς βρήκαμε συμμαχίες και με άλλες δυνάμεις και τις επιδιώκουμε όταν είναι προς το συμφέρον του Δημότη και καταφέραμε να φέρουμε προτάσεις. Αντίστοιχα, όταν μιλάγαμε στοιχειοθετημένα και με πρόταση συγκεκριμένη και ρεαλιστική ότι μπορούν τα δημοτικά τέλη να μειωθούν με συγκεκριμένο τρόπο. Εκεί βρήκαμε συμμαχίες με άλλες δυνάμεις και τις επιδιώξαμε βέβαια και με δυνάμεις που δεν είναι απαραίτητα στην ίδια ιδεολογία με εμάς. Άρα, εμείς πρώτα και κύρια κοιτάζουμε το συμφέρον του Δημότη. Με βάση το συμφέρον του Δημότη και την ιδεολογία μας προσπαθούμε να το υπερασπιστούμε όσο καλύτερα μπορούμε και με βάση αυτό φτιάχνουμε ένα σχέδιο και καλούμε τις υπόλοιπες δυνάμεις να συνεργαστούμε κάτω από αυτό το σχέδιο. Και βέβαια, αν έχουν επιχειρήματα περισσότερα καλύτερα τα δικά μας, θα τα ενσωματώσουμε. Δεν έχουμε τέτοια θέματα να πάμε πιο πίσω τις δικές μας. Το είπα εγώ, πρέπει προτάσεις να γίνει. Αν είναι καλύτερη πρόταση, είστε ανοιχτοί, το βλέπετε. Πολύ σημαντικό. Αλλά τελικά με ποιες από όλες τις παρατάξεις θα μπορούσατε να συνεργαστείτε? Καταρχήν, θα ήθελα να αναφέρω ότι ένα προηγούμενο διάστημα και όταν αντιμετωπίζαμε όντως δυσκολίες συγκρότησης του ψηφοδελτίου και όχι μόνο για αυτό το λόγο, αλλά επειδή πιστεύουμε σε ευρύτερες συνεργασίες των προοδευτικών δυνάμεων, είχαμε αποστείλει πρόταση συνεργασίας με τη Λαϊκή Συσπήρωση, η οποία δεν έγινε δεκτή, αλλά δεν έγινε δεκτή στα πλαίσια των εκλογών. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Με τους ανθρώπους αυτούς βρισκόμαστε ξανά στον δρόμο, είμαστε πιο κοντά, συνεργαζόμαστε κτλ. Πολλές φορές έχουμε τις ίδιες θέσεις μέσα στα δημοτικά συμβούλια και προσπαθούμε να υπερασπιστούμε το συμφέρον του Δημότη.
Οι υπόλοιπες δυνάμεις για μας δυστυχώς ανήκουν στο δημοτικό κατεστημένο. Οπότε και θέλω να απαντήσω και σε αυτό που μου είπατε πριν. Σε ενδεχόμενη δεύτερη Κυριακή που δεν θα είμαστε εμείς εκεί, δεν θα μπορούσαμε να στηρίξουμε κάποια από αυτές τις δυνάμεις. Βέβαια, εμείς δεν κατευθύνουμε τους άνθρωπους που μας στηρίζουν πλήρως. Οι άνθρωποι που μας στηρίζουν είναι αξιόλογοι άνθρωποι, έχουν την προσωπικότητά τους, είναι επιστήμονες κτλ. Κρίνουν οι ίδιοι με τα δικά τους χαρακτηριστικά και επιλέγουν αυτό που θεωρούν σωστό για τον τόπο τους. Όμως, εμείς θεωρούμε ότι αυτές οι δυνάμεις είναι στο δημοτικό κατεστημένο και δεν θα μπορούσαμε να τις στηρίξουμε στο δεύτερο γύρο και να πάρουμε αυτό το κόστος της επόμενης κακής ενδεχομένως δημοτικής διακυβέρνησης. Θα παλέψουμε όμως με όλες μας τις δυνάμεις και με όσους εκπροσώπους έχουμε και μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο και σε τοπικές κοινότητες που ενδεχομένως να εκλέξουμε, να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Θα ήθελα να προσθέσω και εκεί ότι στις τοπικές κοινότητες εμείς θα πάμε να βάλουμε και ένα άλλο πλάνο. Το έχετε δει και το βλέπετε σε όλα τα χωριά, ότι αυτοί που συμμετέχουν στο τοπικό συμβούλιο, αν δεν βγουν πρόεδροι, κάθονται στη γωνία, κάνουν κριτική, δύσκολα συνεισφέρουν. Κάποιοι λίγοι το κάνουν βέβαια για να είμαστε και δίκαιοι. Εμείς, ακόμα και έναν να εκλέξουμε σε κάποιο τοπικό συμβούλιο, θα είμαστε εκεί να βοηθάμε τον πρόεδρο σε οποιαδήποτε προβλήματα της κοινότητας. Θα προσπαθήσουμε να φτιάξουμε λαϊκές συνελεύσεις εκεί. Δεν είναι μόνο το τοπικό συμβούλιο. Πρέπει ο δημότης κάθε μέρα να συμμετέχει. Αυτό σημαίνει δημοκρατία στον τόπο που τη γέννησε το 2023. Να είσαι, όχι μόνο να επιλέγεις κάθε 4 ή 5 χρόνια ποιος θες να σε κυβερνά, αλλά να συμμετέχεις κάθε μέρα εκεί και να τον ελέγχεις και να τον κρίνεις, γιατί έτσι θα σε κυβερνά και αυτός καλύτερα. Άρα, με όλη αυτή τη λογική, εμείς θα προσπαθήσουμε να βάλουμε αυτό το πλάνο στην Αιγιάλεια. Δεν θα στηρίξουμε κάποιον στο δεύτερο γύρο των δημοτικών εκλογών και θα ξεδιπλώσουμε το πλάνο μας το επόμενο διάστημα για να πάμε εμείς πολύ καλύτερα. Λοιπόν, και πάμε τώρα. Γιατί να ψηφίσουμε μπροστά και τι σημαίνει το μπροστά, γιατί δεν το έχουμε αναλύσει. Μπροστά σημαίνει μαχητική, προοδευτική συνεργασία της Αιγιάλειας. Να μας ψηφίσουν γιατί έχουμε πλάνο να υπερασπιστούμε και έχουμε όλο το πάθος να υπερασπιστούμε τις δημόσιες υπηρεσίες και την άρτια λειτουργία τους. Δεν είμαστε με τη μεθόδευση να υπολειτουργούν οι δημόσιες υπηρεσίες και στο τέλος να ιδιωτικοποιούνται. Τα κοινά είναι ο κοινός πλούτος, οι δομές είναι κοινές και η διαχείρισή τους πρέπει να είναι κοινή από τους ανθρώπους και όχι να ξεπουλούνται σε ιδιωτικά συμφέροντα. Εμείς θα τα υπερασπιστούμε αυτά στο μεγαλύτερο βαθμό, γιατί θεωρούμε κιόλας ότι αυτό, πέρα από το προφανές ότι είναι δικό μας και πρέπει να το υπερασπιστούμε, έχει και στη τσέπη του δημότη αποτελέσματα. Το βλέπουμε σήμερα, για παράδειγμα, στο ρεύμα, το ότι έφτασε στο σημείο να ιδιωτικοποιηθεί η ΔΕΗ και να έχουμε το χρηματιστήριο ενέργειας, το ότι πληρώνει πολύ ακριβά το ρεύμα. Το βλέπουμε στο νερό κτλ. Εμείς όλα αυτά θα προσπαθήσουμε να τα υπερασπιστούμε μέσα από το. Θα προσπαθήσουμε να επεκτείνουμε τη δημοκρατία σε όλα τα όργανα. Να μην έχουμε αυτή την καγκελόφραχτη δημοκρατία που έχει διαμορφώσει η Δημοτική Αρχή του Καλογερόπουλου, με κλειδωμένα μικρόφωνα, με αφαίρεση του λόγου, με τη μεταφορά όλων των αποφάσεων στην Οικονομική Επιτροπή. Εμείς εκεί θα βάλουμε όλη τη δημοκρατία που θα έπρεπε να έχουν αυτά τα όργανα διοίκησης και να αναμετρηθούμε με τον αντίλογο και τα ερωτήματα που τίθονται και όχι να τον αφαιρούμε, αν θέλετε. Και θα προσπαθήσουμε να επεκτείνουμε τη δημοκρατία και εκεί που δεν υπάρχει, είναι σε μικρότερο βαθμό. Δηλαδή στις ίδιες κοινότητες. Να φτιάξουμε γενικές συνελεύσεις των πολιτών και να προσπαθήσουν αυτοί να έρθουν. Για όλους αυτούς τους λόγους να ψηφίσουν τη μαχητική προοδευτική συνεργασία της Αιγιάλειας. Εγώ θα ήθελα να πω και σαν κλείσιμο έτσι και κάποια συνθήματα που φέρανε μαζί τους κάποια νέα μέλη που είναι υποψήφοι σήμερα και φαινόταν η όρεξή τους και μέσα από τη λάμψη των ματιών τους, ας πούμε, ότι προσπαθούμε να πάμε για το καλύτερο. Να πω ότι με ήθος και πάθος, με όνειρα και ρεαλισμό, δεν πάμε βήμα πίσω ούτε για να πάρουμε φόρα, μόνο μπροστά για την Αιγιάλεια. Κύριε Κουβερά, ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά. Καλή επιτυχία στο συνδυασμό μπροστά. Να είστε καλά. Εύχομαι τα καλύτερα και θα τα ξαναπούμε. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Να είστε καλά.